Βλάσης Βλασίδης, είμαι 58 χρονών, δεν γεννήθηκα σε αυτή τη γειτονιά, ήρθα σε αυτή τη γειτονιά στα 10 μου χρόνια, έμενα λίγο παραπάνω στους ταξιάρχες, αλλά φυσικά αυτό ήταν το σχολείο μου και αυτή ήταν η γειτονιά μου. Πήγαινα στους 45, στο Μάνιο και φυσικά όλη αυτή η γειτονιά μέχρι εδώ κάτω το τρίτο γυμνάσιο ήταν η καθημερινή γειτονιά μου. Στο χώρο που βρισκόμαστε τώρα εδώ στο Ισλαχανέ, λίγο παρακάτω, παίζαμε μπάλα, ήταν η Αλάνα, η ελεύθερη Αλάνα και μάλιστα μια από τις τελευταίες ελεύθερες αλάνες μαζί με εκείνη που βρίσκεται στο τέλος της Δημοκρίτου. Αυτές είναι οι δύο αλάνες εδώ στην Ανοπόλη. Επομένως, μαζευόμασταν τα αγόρια, αποκλειστικά αγόρια, ποτέ δεν εμφανίστηκε κορίτσι, δεν υπήρχαν ίσως δέντρα, δεν υπήρχε οτιδήποτε, ούτε καν στο παλιό το σπίτι που ήταν κάτω στην Αγίου Δημητρίου ήρθε ποτέ. Άλλες εποχές από ό,τι φαίνεται. Και φυσικά αυτό το οποίο παίζαμε ήταν μπάλα. Η γειτονιά δεν μας έβλεπε με καλό μάτι. Οι κυρίες είτε προσπαθούσαν να μας διώξουν είτε να ρίξουν νερά έτσι ώστε να απομακρυνθούμε, να έχουν την ησυχία τους. Δεν ήταν πολύ διαφορετική η γειτονιά στο διάστημα 1975-1980. Οι πολυκατοικίες απέναντι το τουρκικό προξενείο ήταν χτισμένες ίδιες όπως και τώρα, το ίδιο και στην αρχή της Κασάνδρου και το τρίτο του γυμνάσιο επίσης ήταν το σημερινό το κτίριο. Απλώς η γειτονιά είχε πολύ περισσότερο κόσμο, φυσικά δεν υπήρχαν μετανάστες, φυσικά ήταν ένας άλλος κόσμος, αυτός των ελεύθερων επαγγελματιών, των μικρεμπόρων και των καταστηματαρχών και των εργατών οι οποίοι έφευγαν από εδώ για να πηγαίνουν για μεροκάματο σε διάφορα, να κάνουν κάποια άλλα επαγγέλματα. Αυτή ήταν περίπου η κατάσταση. Το άλλο που θυμάμαι για το Ισλαχανέ ήταν ότι ήταν ένας χώρος περίεργος, τουλάχιστον για τα παιδικά τα μάτια, που έβγαιναν καπνοί και αποπνικτικές μυρωδιές, μάλλον πρέπει να ήταν από το χυτήριο, και ακούγοντας συνέχεια αυτοί οι κόφτες για τα μάρμαρα, διότι εδώ στεγάζονταν και τα μαρμαράδικα που έφτιαχναν τους τάφους δίπλα στην Ευαγγελίστρια. Και μπορεί να μεταφέρθηκε η Ευαγγελίστρια στο Αναστάσιο του Κυρίου, αλλά η περιποίηση των ταφών συνεχιζόταν και τα επόμενα χρόνια. Και φυσικά αυτοί οι οποίοι εργάζονταν εδώ ήταν περίπου κάτι σαν μαγικά πρόσωπα για παιδιά της ηλικίας μας. Φυσικά δεν υπήρχε καμία απολύτως γνώση για το τι ήταν το Ισλαχανέ. Η λέξη Ισλαχανέ ήταν παντελώς άγνωστη. Αμφιβάλλω αν υπήρχε εδώ στη γειτονιά κάποιος, έστω ένα-δύο άτομα, που να γνώριζαν αυτό το όνομα και το τι σήμαινε. Μπορεί να το γνώριζε μόνο ο καφετζής που σήμερα εκεί που είναι η πρίγκιπος, μόνο αυτός μπορεί να το γνώριζε. Και όλοι οι άλλοι το έβλεπαν σαν τα ερείπια ή σαν τα μαρμαράδικα, έτσι το ξέραμε εμείς εκείνη την εποχή. Τώρα, μιλώντας επιστημονικά, αυτό μας δείχνει το εξής, ότι η μνήμη, η συλλογική μνήμη με την αποχώρηση των μουσουλμάνων από τη Θεσσαλονίκη είχε εξαλειφθεί. Ήρθαν οι πρόσφυγες οι οποίοι δημιούργησαν τη δική τους μνήμη χρησιμοποιώντας ίσως απλώς μόνο τη λέξη Ισλαχανέ για το τριόροφο κτίριο. Και τώρα που έχουμε αυτή την ανακαίνιση του χώρου από το Υπουργείο Πολιτισμού και τη δημιουργία της έκθεσης, τώρα πλέον ξαναμπαίνει στο δημόσιο λόγο η λέξη, το ιστορικό της περιεχόμενο και μιλάει για μια κοινωνία διαφορετική από αυτή που έζησαν αυτοί που ήρθαν μετά το 1922 οι πρόσφυγες εδώ στη Θεσσαλονίκη. Άρα και οι μνήμες είναι μια κατασκευή τις οποίες μνήμες εντάσσουμε είτε στο παρόν είτε στο παρελθόν
και επομένως με αυτόν τον τρόπο έχουμε την ιστορία που τα κάνει.